Κάπου ανάμεσα σε δύο αναπνοές αρχίζει η ιστορία σου, όχι η βιογραφική, αυτή που γράφουν τα χαρτιά και οι ημερομηνίες, αλλά η άλλη, η αθέατη, εκείνη που ξεκινά τη στιγμή που συνειδητοποιείς πως κάτι μέσα σου ψάχνει να θυμηθεί και δεν ξέρεις τι. Ζεις κι όμως κάτι βαθύτερο, σε ρωτά σιωπηλά, είναι αυτή όντως η ζωή σου? Η φωνή αυτή δεν ακούγεται με αυτιά αλλά με ψυχή και όσο την αγνοείς τόσο δυναμώνει. Είναι η ίδια φωνή που όταν μένεις μόνο στη νύχτα ψιθυρίζει πως υπάρχει κάτι περισσότερο από το φως που βλέπεις και το σώμα που κινείς. Για χρόνια ίσως την μπέρδεψες με άγχος, με μελαγχολία, με εκείνη την αδιόρατη θλίψη που σε πιάνει χωρίς λόγο. Αλλά δεν είναι θλίψη. Είναι η μνήμη της ψυχής σου που προσπαθεί να ξυπνήσει. Κάθε άνθρωπος έρχεται εδώ κουβαλώντας έναν σκοπό που έχει ξεχάσει και όλη η ζωή του δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια αργή, μυστηριώδης διαδικασία ανάμνησης. Δεν μαθαίνεις ποιος είσαι. Θυμάσαι. Κομμάτι-κομμάτι, πίσω από στρώματα κοινωνικών ρόλων, τραυμάτων, επιθυμιών που δεν ήταν ποτέ δικές σου, αρχίζεις να υποψιάζεσαι ότι κάτι δεν πάει όπως φαίνεται. Ότι ο κόσμος αυτός με τα χρονοδιαγράμματα, τα ονόματα και τις υποχρεώσεις είναι απλώς μια σκηνή και πίσω από τη σκηνή κάποιος, εσύ, παίζει όλους τους ρόλους, μόνο που το έχει ξεχάσει. Η ψυχή σου δεν θέλει απαντήσεις, θέλει ανάμνηση. Κάθε φορά που σταματάς να κυνηγάς, κάθε φορά που κοιτάς τη σιωπή και δεν τη φοβάσαι, ένα μικρό κομμάτι της αρχίζει να θυμάται. Και τότε κάτι μέσα σου ανασένει αλλιώς. Δεν είναι φώτιση, είναι επιστροφή. Η επιστροφή σε αυτό που πάντα ήσουν, πριν οι λέξεις σε κάνουν να πιστέψεις ότι ήσουν κάτι άλλο. Και κάπου εδώ αρχίζει η πορεία. Η αναζήτηση δεν είναι να βρεις τον εαυτό σου, είναι να απογυμνωθείς από όλα όσα δεν είσαι. Και αν νιώσεις ότι αυτό που έρχεται θα σε διαλύσει, μη φοβηθείς. Γιατί αυτό που διαλύεται δεν ήσουν ποτέ εσύ. Κι έτσι, μέσα από το ρήγμα της πρώτης αφύπνισης, ανοίγει ο δρόμος προς το άγνωστο. Εκεί όπου θα σε περιμένει το επόμενο βήμα, η συνάντηση με τη σκιά. Κάποτε θα χρειαστεί να κοιτάξεις πίσω σου. Όχι για να νοσταλγήσεις, αλλά για να δεις τι σε κρατά δεμένο. Γιατί ό,τι δεν αντιμετωπίζεις δεν εξαφανίζεται, ριζώνει. Και εκεί μέσα στο χώμα των εμπειριών σου γεννιέται η σκιά σου. Η σκιά δεν είναι ο εχθρός σου. Είναι το κομμάτι του εαυτού σου που κρύφτηκε για να σε προστατέψει. Κάθε φόβος, κάθε θυμός, κάθε ενοχή που έθαψες ζει εκεί μέσα. Και όσο περισσότερο την αποφεύγεις, τόσο πιο πολύ σε κατευθύνει χωρίς να το ξέρεις. Πίστεψες ότι πρέπει να είσαι καλός, ήρεμος, δυνατός. Έμαθες να χαμογελάς όταν ήθελες να ουρλιάξεις, να συγχωρείς προτού νιώσεις το άδικο, να προχωράς χωρίς να σταματάς να καταλάβεις τι πονά. Και η σκιά σου υπομονετικά μάζευε όλα όσα δεν τόλμησες να παραδεχτείς. Κάποτε όμως όταν η ψυχή αποφασίσει ότι ήρθε η ώρα, η σκιά δεν μένει πια σιωπηλή. Βγαίνει στην επιφάνεια μέσα από κρίσεις, απογοητεύσεις, ξαφνικές θλίψεις χωρίς λόγο. Όλα όσα νόμιζες ότι έχεις ξεπεράσει, ξανάρχονται να σε ρωτήσουν. Είσαι έτοιμος να με δεις χωρίς να με κρίνεις? Η αλήθεια είναι πως δεν μπορείς να βρεις φως χωρίς να περάσεις μέσα από το σκοτάδι. Το φως δεν βρίσκεται απέναντι από τη σκιά, βρίσκεται μέσα της. Η σκιά είναι το κλειδί που σε οδηγεί σε εκείνο που είσαι στα αλήθεια, γιατί χωρίς να τη δεχτείς είσαι μισός, μια εκδοχή του εαυτού σου προσεκτικά επιλεγμένη για να είναι αποδεκτή. Μα κάθε φορά που κρύβεσαι από κάτι μέσα σου, του δίνεις δύναμη. Κάθε άρνηση είναι τροφή για το κομμάτι εκείνο που δεν άντεξες να νιώσεις. Και έτσι, το ταξίδι προς τη φώτιση δεν ξεκινά με φως, ξεκινά με ειλικρίνεια. Με το θάρρος να κοιτάξεις μέσα σου και να πεις «Ναι, αυτό το σκοτάδι είναι και αυτό δικό μου». Όταν πάψεις να φοβάσαι, τη σκιά σου αρχίζει να μεταμορφώνεται. Σαν το φίδι που αλλάζει δέρμα και εσύ πετάς τα παλιά σου προσωπία.
Και μέσα από αυτή τη διαδικασία καταλαβαίνεις πως η σκιά δεν ήταν ποτέ αντίπαλος, αλλά ο φύλακας της ψυχής σου, εκείνος που περίμενε να σε δει να οριμάζεις αρκετά για να τον αντέξεις. Μόνο τότε αρχίζει η ένωση, η επανασύνδεση με όλα όσα είσαι, φως και σκοτάδι, χαρά και λύπη, ζωή και απώλεια. Γιατί η ψυχή σου δεν ζητά τελειότητα, ζητά ολότητα. Και όταν το καταλάβεις αυτό, κάτι αλλάζει ριζικά μέσα σου. Γιατί τότε θα έρθει η στιγμή της σιωπής. Εκεί όπου μετά τη σύγκρουση με τη σκιά θα συναντήσεις για πρώτη φορά τον εαυτό σου, χωρίς ρόλους. Όταν η σύγκρουση καταλαγιάζει, όταν οι φωνές μέσα σου κουράζονται από το να παλεύουν, έρχεται εκείνη, η σιωπή. Όχι η απουσία ήχου, αλλά η παρουσία του όλου. Είναι παράξενο πως τη φοβόμαστε, γιατί μέσα στη σιωπή δεν υπάρχει τίποτα να μας αποσπάσει, τίποτα να μας κρατήσει μακριά από αυτό που είμαστε. Και εκεί ακριβώς αρχίζει η αλήθεια να ψιθυρίζει. Όχι με λόγια, αλλά με μία γνώση που δεν περνά από το μυαλό. Στην αρχή η σιωπή μοιάζει άβολη. Ο νους σε σπρώχνει να κάνεις, να ψάξεις, να αποδείξεις. Μα όταν αρχίσεις να την αντέχεις, να κάθεσαι μέσα της χωρίς να θες να τη γεμίσεις, τότε κάτι απαλό συμβαίνει. Αρχίζεις να ακούς. Όχι τους ήχους του κόσμου, αλλά τον ρυθμό πίσω από αυτούς. Την ανάσα της ύπαρξης. Εκεί, μέσα σε εκείνη τη λεπτή παύση ανάμεσα στις σκέψεις, αντιλαμβάνεσαι πως δεν είσαι η σκέψη σου. Είσαι ο χώρος που τις περιέχει. Ο σιωπηλός μάρτυρας που κοιτά χωρίς να χρειάζεται να ελέγξει τίποτα. Η σιωπή δεν ζητά απαντήσεις. Τις διαλύει. Γιατί μπροστά στην παρουσία της, κάθε ερώτηση καταλαβαίνει ότι δεν χρειάζεται πια να υπάρξει. Ο νους παραδίνεται όχι γιατί νικήθηκε, αλλά γιατί κουράστηκε να προσποιείται πως ξέρει. Και τότε κάτι βαθιά ανθρώπινο και θεϊκό μαζί ξυπνά μέσα σου. Μια γαλήνη που δεν εξαρτάται από συνθήκες. Μια αίσθηση οικειότητας με το άπειρο. Σαν να θυμάσαι ξαφνικά ότι ήσουν πάντα εκεί. Απλώς το είχες ξεχάσει μέσα στο θόρυβο της ζωής. Στη σιωπή δεν υπάρχει χρόνος. Δεν υπάρχει πριν ή μετά, ούτε εγώ και οι άλλοι. Υπάρχει μόνο αυτό το αίσθημα του είμαι. Καθαρό, απλό, χωρίς ταμπέλες. Είναι η στιγμή που καταλαβαίνεις πως όλη η προσπάθεια να γίνεις κάτι ήταν ένα παιχνίδι του νου, γιατί ήσουν ήδη όλα. Αυτή η σιωπή δεν σε απομονώνει, σε ενώνει, και όταν τη νιώσεις αληθινά, κάθε πράξη σου, κάθε βλέμμα, κάθε ανάσα κουβαλά κάτι από εκείνη. Μια ποιότητα παρουσίας που δεν χρειάζεται να αποδειχθεί, γιατί απλώς είναι. Και κάπου εκεί, μέσα στη σιωπή, αρχίζει να γεννιέται κάτι νέο. Όχι η αναζήτηση, αλλά η κατανόηση. Όχι η επιθυμία να αλλάξεις, αλλά η επίγνωση πως δεν υπήρχε ποτέ τίποτα λάθος για να διορθωθεί. Και όταν αυτό το φως αρχίσει να αναδύεται μέσα από τη σιωπή, τότε η ψυχή στρέφεται αλλού, προς κάτι πιο λεπτό, πιο μυστηριώδες, πιο αληθινό, τη σύνδεση με τον κόσμο, με τους άλλους, με την ίδια την ύπαρξη. Αφού περάσεις μέσα από τη σιωπή, αρχίζεις να βλέπεις τον κόσμο διαφορετικά. Όχι σαν κάτι εκεί έξω, αλλά σαν προέκταση του ίδιου σου του είναι. Σαν να υπάρχει ένας αόρατος ιστός που συνδέει τα πάντα, κάθε άνθρωπο, κάθε δέντρο, κάθε ήχο. Και εσύ δεν είσαι πια ο παρατηρητής. Είσαι το ίδιο το νήμα που τα ενώνει. Η σύνδεση δεν είναι συναίσθημα, είναι αναγνώριση. Είναι η βαθιά κατανόηση πως τίποτα δεν μπορεί να υπάρξει μόνο του. Ότι κάθε ανάσα που παίρνεις είναι η ανάσα της γης. Κάθε βλέμμα που συναντάς είναι καθρέφτης του ίδιου φωτός που ζει μέσα σου. Μέχρι τότε έβλεπες τους άλλους μέσα από το φίλτρο της ταυτότητάς σου, εγώ και οι άλλοι. Τώρα αυτή η γραμμή αρχίζει να θολώνει και εκεί που άλλοτε υπήρχε απόσταση γεννιέται οικειότητα. Μια αίσθηση ότι όλοι παίζουμε τον ίδιο ρόλο κάτω από διαφορετικά προσωπία. Η σύνδεση δεν σημαίνει να προσκοληθείς. Σημαίνει να αναγνωρίσεις ότι όλα είναι ήδη ενωμένα. Ότι δεν χρειάζεται
να προσπαθήσεις να αγαπήσεις, γιατί η αγάπη είναι η φυσική κατάσταση της ύπαρξης όταν σταματά να φοβάται. Κάθε φορά που ανοίγεις την καρδιά σου, ο κόσμος αλλάζει. Όχι επειδή εσύ αλλάζεις κάτι απ' έξω, αλλά επειδή η δόνηση μέσα σου συντονίζεται με κάτι μεγαλύτερο. Και αυτό το κάτι δεν είναι μεταφυσικό μυστήριο, είναι η ίδια η συνείδηση που αναγνωρίζει τον εαυτό της μέσα σε όλα. Είναι εκείνη η στιγμή που κοιτάς έναν ξένο και χωρίς λέξεις νιώθεις πως τον γνωρίζεις. Ή όταν περπατάς σε ένα δάσος και αισθάνεσαι πως τα φύλλα σου μιλούν, όχι με ήχο αλλά με παρουσία. Αυτή είναι η αληθινή ένωση, όχι ρομαντική, όχι ιδεατή, αλλά υπαρξιακή. Η ψυχή σου αναγνωρίζει την ίδια της την ουσία μέσα στο βλέμμα του κόσμου και τότε η μοναξιά αρχίζει να διαλύεται, γιατί αντιλαμβάνεσαι πως δεν ήσουν ποτέ μόνος. Απλώς κοιμώσουν μέσα σε έναν κόσμο που θεωρούσες ξεχωριστό. Η ζωή δεν είναι πια κάτι που σου συμβαίνει, είναι κάτι που συμβαίνει μέσα σου. Όμως αυτή η κατανόηση φέρνει και ένα βάρος. Γιατί όταν δεις ότι όλα είναι ένα, δεν μπορείς πια να προσποιηθείς. Η ψευδαίσθηση του ελέγχου καταρρέει. Η αγάπη πάβει να είναι επιλογή και γίνεται ευθύνη. Νιώθεις τα πάντα πιο έντονα, τη χαρά, τη λύπη, τη ζωή και την απώλεια. Και εκεί αρχίζει η αληθινή πρόκληση. Να παραμείνεις ανοιχτός ακόμη και όταν πονάει. Να μείνεις παρόν, να μην κλείσεις την καρδιά σου όταν το φως της σύνδεσης σε καίει. Γιατί μόνο τότε η αγάπη πάβει να είναι συναίσθημα και γίνεται επίγνωση. Μία κατάσταση ύπαρξης που σε διαπερνά ολόκληρο. Και όταν το νιώσεις αυτό, όταν καταλάβεις πως το φως που ψάχνεις ζει σε κάθε ψυχή γύρω σου, τότε αρχίζεις να βλέπεις το επόμενο στάδιο του ταξιδιού, την αποδοχή, εκεί όπου η καρδιά σταματά να παλεύει και μαθαίνει απλώς να ρέει. Κάποια στιγμή μετά τη σύνδεση έρχεται η στιγμή που όλα όσα νόμιζες ότι ήξερες για τη ζωή αρχίζουν να καταραίουν. Και όχι με βία αλλά με γαλήνη, γιατί καταλαβαίνεις πως δεν υπάρχει πια τίποτα να διορθώσεις, τίποτα να αποδείξεις, τίποτα να κρατήσεις με το ζόρι. Αυτό είναι το σημείο της αποδοχής, όχι εκείνης της παθητικής στάσης που μοιάζει με παραίτηση, αλλά της βαθιάς συνειδητοποίησης ότι η ύπαρξη ξέρει, ότι το ποτάμι ξέρει να κυλά, χωρίς να χρειάζεται να του δείξεις προς τα πού. Η αποδοχή γεννιέται όταν σταματάς να αντιστέκεσαι σε αυτό που είναι, όταν δεν προσπαθείς πια να αλλάξεις τη ροή, αλλά να την καταλάβεις. Δεν σημαίνει ότι πάβεις να ενεργείς, σημαίνει πως πάβεις να παλεύεις ενάντια σε ό,τι ήδη συμβαίνει. Κάποτε νόμιζες ότι η δύναμη βρίσκεται στην επιβολή, στο να ελέγχεις τα πάντα, να κάνεις τη ζωή να μοιάζει με το σχέδιό σου. Μα τώρα βλέπεις πως η αληθινή δύναμη βρίσκεται στην ευαλωτότητα, στο να μπορείς να πεις «Δεν ξέρω, μα εμπιστεύομαι». Η αποδοχή δεν σημαίνει ότι τα πάντα είναι εύκολα ή δίκαια. Σημαίνει ότι αφήνεις χώρο για να υπάρξει το νόημα, ακόμη και αν δεν το βλέπεις ακόμα. Είναι το σημείο όπου το γιατί μετατρέπεται σε έτσι είναι. Και εκεί κάτι μέσα σου ησυχάζει. Η ψυχή σου σταματά να αντιστέκεται στο παρόν. Και όταν πάψει η αντίσταση, αρχίζει η ροή. Αρχίζεις να βλέπεις τη σοφία μέσα στις απώλειες, την ομορφιά μέσα στην ατέλεια, το μάθημα μέσα στον πόνο. Γιατί ξαφνικά κάθε τι αποκτά θέση μέσα σε ένα μεγαλύτερο σχέδιο που δεν χρειάζεται πια να το κατανοήσεις με λόγια. Αυτή είναι η στιγμή που η ζωή πάβει να είναι εχθρός και γίνεται συνεργός. Η στιγμή που πάβεις να ρωτάς γιατί σε μένα και αρχίζεις να ρωτάς τι θέλει να μου δείξει αυτό. Και εκεί μέσα σε αυτή τη νέα οπτική γεννιέται η ελευθερία. Γιατί όταν αποδέχεσαι, σταματάς να κουβαλάς. Δεν σημαίνει πως όλα πάβουν να σε αγγίζουν. Σημαίνει πως σε αγγίζουν χωρίς να σε σπάνε. Η ζωή κυλά μέσα σου και εσύ μέσα σε αυτήν χωρίς να υπάρχει πλέον διαχωρισμός. Η αποδοχή είναι το πέρασμα προς τη σοφία. Γιατί από αυτή γεννιέται η κατανόηση και από την κατανόηση η ειρήνη. Μια ειρήνη που δεν στηρίζεται σε εξωτερικές συνθήκες αλλά στην εσωτερική βεβαιότητα ότι όλα ανήκουν. Ακόμη και αυτό που πονά.
Και τότε αρχίζεις να βλέπεις πως η ζωή δεν είναι μια αλυσίδα από τυχαία γεγονότα, αλλά μια τέλεια, μυστηριώδης συμμετρία, ένας διάλογος ανάμεσα σε σένα και στο όλον. Και όσο περισσότερο ακούς, τόσο πιο καθαρά καταλαβαίνεις. Κάθε τι που σου συνέβη δεν ήταν εμπόδιο, ήταν οδηγός. Και εκεί, μέσα από την αποδοχή, ανοίγει ο δρόμος για το πιο λεπτό στάδιο του ταξιδιού, τη μεταμόρφωση, εκεί όπου η ψυχή δεν επιβιώνει απλώς, αλλά αρχίζει να ανθίζει. Αυτή είναι η στιγμή που η ζωή πάβει να είναι εχθρός και γίνεται συνεργός. Η στιγμή που πάβεις να ρωτάς γιατί σε μένα και αρχίζεις να ρωτάς τι θέλει να μου δείξει αυτό. Και εκεί, μέσα σε αυτή τη νέα οπτική, γεννιέται η ελευθερία, γιατί όταν αποδέχεσαι, σταματάς να κουβαλάς. Δεν σημαίνει πως όλα πάει μεταμόρφωση, δεν συμβαίνει με ένα μεγάλο θεαματικό άλμα, δεν μοιάζει με έκρηξη ή με μαγική λύση. Συμβαίνει σιγά, σαν το νερό που διαπερνά τις ρογμές της πέτρας, όπως η αυγή που φωτίζει σιγά σιγά τα βουνά. Αρχίζει εκεί που η αποδοχή συναντά τη σκιά. Όταν σταματάς να πολεμάς τον εαυτό σου και δίνεις χώρο να υπάρξει ολόκληρος, με τις πληγές, τους φόβους, τις αμφιβολίες σου, τότε η ψυχή σου αρχίζει να θυμάται ποια είναι και θυμάται με τρόπο που δεν μπορείς πια να αγνοήσεις. Η μεταμόρφωση είναι άμεση συνέπεια της συνειδητοποίησης ότι κάθε πόνος, κάθε αποτυχία, κάθε απώλεια ήταν ένα εργαλείο. Ότι το σύμπαν δεν σε τιμωρούσε ούτε σε καθυστερούσε, σε προετοίμαζε, σου καθάριζε τον δρόμο και τότε αρχίζει να αλλάζει ο τρόπος που κινείσαι μέσα στον κόσμο. Η σκέψη σου γίνεται πιο καθαρή, η καρδιά σου πιο ελεύθερη, η ενέργειά σου πιο ήρεμη, πιο σταθερή. Δεν χρειάζεται πια να προσπαθείς να αποδείξεις τίποτα σε κανέναν. Δεν χρειάζεται να κυνηγάς το αποτέλεσμα, γιατί το αποτέλεσμα αρχίζει να ακολουθεί εσένα. Η μεταμόρφωση σε κάνει να βλέπεις διαφορετικά τους ανθρώπους, τις καταστάσεις, τα όρια που νόμιζες ότι υπήρχαν και καταλαβαίνεις ότι όλα όσα συμβαίνουν για σένα, όχι εναντίον σου. Αλλά αυτό που είναι σημαντικό να θυμάσαι είναι το εξής: η μεταμόρφωση δεν είναι ευκολία. Μπορεί να πονάει, μπορεί να σε αποσταθεροποιεί, μπορεί να σε κάνει να νιώσεις ότι χάνεις τον έλεγχο. Αλλά αυτός ο πόνος, αυτή η αβεβαιότητα είναι σημάδι ότι η παλιά σου μορφή διαλύεται για να γεννηθεί κάτι νέο, κάτι που μπορεί να σταθεί σταθερό στο νέο σου κόσμο. Εδώ μαθαίνεις τη μεγάλη διαφορά ανάμεσα στην προσπάθεια και στη ροή. Στην προσπάθεια πιέζεις, στη ροή αφήνεις. Και η ροή δεν σημαίνει αδράνεια, σημαίνει εμπιστοσύνη, σημαίνει να είσαι ενεργός μέσα στον κόσμο, αλλά όχι σε διαρκή αγώνα με τον εαυτό σου. Η μεταμόρφωση είναι το πέρασμα από το πρέπει στο είναι, από την πίεση στην ευκολία, από την αναζήτηση στην παρουσία. Και όταν συμβεί, ακόμη και αν δεν το καταλαβαίνεις άμεσα, όλα γύρω σου αρχίζουν να ανταποκρίνονται στη νέα σου ενέργεια. Η ζωή δεν σε πιέζει πια. Η ζωή σε ακολουθεί. Το πεδίο σου αρχίζει να αντανακλά την αλήθεια σου και η αλήθεια σου έχει αλλάξει. Όμως, πριν η νέα σου πραγματικότητα στεριώσει, υπάρχει μια στιγμή σιωπής. Ένα διάστημα όπου τίποτα δεν φαίνεται να συμβαίνει, η στιγμή που η ψυχή σου πρέπει να σταθεροποιηθεί στο νέο της σώμα. Μετά τη μεταμόρφωση υπάρχει μια στιγμή που μοιάζει με κενό. Μια στιγμή όπου όλα γύρω σου φαίνονται αδρανή, όπου η ζωή δεν μοιάζει να κινείται και τίποτα δεν ανταποκρίνεται όπως περίμενες. Αυτό είναι το πιο σημαντικό στάδιο, η ιερή σιωπή. Η σιωπή δεν είναι απουσία, δεν είναι καθυστέρηση ή τιμωρία. Είναι η στιγμή όπου η ψυχή σου εναρμονίζεται με τη νέα της συχνότητα, όπου η εσωτερική σου πραγματικότητα σταθεροποιείται πριν η εξωτερική αρχίσει να αντανακλά. Εδώ όλα όσα δεν ανήκουν στη νέα σου ταυτότητα αρχίζουν να φεύγουν. Οι παλιές συνήθειες, οι σχέσεις που δεν σε στηρίζουν πια, οι περιοριστικές σκέψεις, όλα απομακρύνονται απαλά αλλά σταθερά.
Και αυτή η απομάκρυνση δεν είναι χάος, είναι καθαρισμός. Είναι το πεδίο που οργανώνει το χώρο για το νέο σου εαυτό. Σε αυτή τη σιωπή μαθαίνεις να κρατάς την ενέργειά σου σταθερή, να μην κυνηγάς αποτελέσματα, να μην προσπαθείς να ελέγξεις, απλώς να είσαι και να αφήνεις τον χρόνο να κάνει τη δουλειά του. Είναι δύσκολο. Η παλιά σου ταυτότητα θα προσπαθήσει να σε επαναφέρει, να σε τραβήξει πίσω στον φόβο και στην αβεβαιότητα, αλλά κάθε αντίσταση σε αυτή τη σιωπή είναι αντίσταση στη δική σου εξέλιξη. Όσο πιο πολύ αγκαλιάζεις τη σιωπή, όσο περισσότερο εμπιστεύεσαι αυτό που δεν βλέπεις, τόσο πιο γρήγορα η νέα σου πραγματικότητα αρχίζει να σχηματίζεται. Και τότε συνειδητοποιείς κάτι εκπληκτικό. Η σιωπή αυτή δεν είναι κενή. Είναι γεμάτη ζωή. Γεμάτη με νέες δυνατότητες, νέες ιδέες, νέα μονοπάτια που δεν μπορούσες να δεις πριν. Η σιωπή είναι η μήτρα του νέου σου κόσμου. Εδώ μαθαίνεις να διαχωρίζεις την ανάγκη από την επιθυμία, να νιώθεις το νέο να γεννιέται χωρίς να το πιέζεις, να εμπιστεύεσαι τη διαδικασία ακόμα και όταν δεν υπάρχει σαφής απόδειξη. Αυτή είναι η στιγμή που η ενέργειά σου γίνεται καθρέφτης. Το πεδίο ανταποκρίνεται στη νέα σου συχνότητα και κάθε μικρή αλλαγή μέσα σου, μία σκέψη, ένα συναίσθημα, μία επιλογή, αρχίζει να αναδιαμορφώνει τη ζωή σου γύρω σου. Αλλά τι συμβαίνει όταν η νέα σου ενέργεια αρχίζει να αναδύεται στον κόσμο και τίποτα γύρω σου δεν μοιάζει όπως πριν? Όταν η πραγματικότητα φαίνεται να καθυστερεί να συναντήσει την αλλαγή σου. Είναι δύσκολο. Η παλιά σου ταυτότητα θα προσπαθήσει να σε επαναφέρει, να σε τραβήξει πίσω στον φόβο και στην αβεβαιότητα. Αλλά κάθε αντίσταση σε αυτή τη σιωπή είναι αντίσταση στη δική σου εξέλιξη. Όσο πιο πολύ αγκαλιάζεις τη σιωπή, όσο περισσότερο εμπιστεύεσαι αυτό που δεν βλέπεις, τόσο πιο γρήγορα η νέα σου πραγματικότητα αρχίζει να σχηματίζεται. Και τότε συνειδητοποιείς κάτι εκπληκτικό. Η σιωπή αυτή δεν είναι κενή. Είναι γεμάτη ζωή. Γεμάτη με νέες δυνατότητες, νέες ιδέες, νέα μονοπάτια που δεν μπορούσες να δεις πριν. Η σιωπή είναι η μήτρα του νέου σου κόσμου. Εδώ μαθαίνεις να διαχωρίζεις την ανάγκη από την επιθυμία, να νιώθεις το νέο να γεννιέται χωρίς να το πιέζεις, να εμπιστεύεσαι τη διαδικασία ακόμα και όταν δεν υπάρχει σαφής απόδειξη. Αυτή είναι η στιγμή που η ενέργειά σου γίνεται καθρέφτης. Το πεδίο ανταποκρίνεται στη νέα σου συχνότητα και κάθε μικρή αλλαγή μέσα σου, μία σκέψη, ένα συναίσθημα, μία επιλογή, αρχίζει να αναδιαμορφώνει τη ζωή σου γύρω σου. Αλλά τι συμβαίνει όταν η νέα σου ενέργεια αρχίζει να αναδύεται στον κόσμο και τίποτα γύρω σου δεν μοιάζει όπως πριν? Όταν η πραγματικότητα φαίνεται να καθυστερεί να συναντήσει την αλλαγή σου. Η σιωπή που νιώθεις δεν είναι τυχαία, δεν είναι έλλειψη προόδου ή σημάδι αδυναμίας. Είναι το πιο ιερό στάδιο της διαδικασίας, η στιγμή πριν τη γέννηση του νέου σου εαυτού. Σκέψου το σαν τη στιγμή πριν από την άνοιξη. Η γη φαίνεται νεκρή, το έδαφος αδρανές, αλλά κάτω από την επιφάνεια οι ρίζες εργάζονται σιωπηλά. Η ζωή αναδιατάσσεται, ετοιμάζεται να ξεπηδήσει μέσα από τη γη, έτοιμη να αναδυθεί σε φως και χρώμα. Ακριβώς έτσι λειτουργεί και το πεδίο. Το σύμπαν δεν έχει καθυστέρηση. Απλώς περιμένει εσένα να σταθεροποιηθείς στην νέα σου συχνότητα. Αυτός είναι ο λόγος που τώρα όλα φαίνονται ασταθή. Οι παλιές σου ταυτότητες προσπαθούν να τραβήξουν πίσω ό,τι αφήνεις. Οι σχέσεις που δεν αντέχουν το νέο σου φως ξεθοριάζουν και οι συνθήκες που κάποτε φαινόταν σίγουρες γίνονται ρευστές. Μην πανικοβάλλεσαι. Αυτή η φαινομενική αταξία είναι απλώς η διαδικασία της αναπροσαρμογής. Η ζωή σου καθαρίζει τον χώρο για να φιλοξενήσει την έκδοση του εαυτού σου που μόλις άρχισε να αναδύεται. Στη σιωπή αυτή μαθαίνεις κάτι κρίσιμο. Δεν χρειάζεται να πιέσεις, να κυνηγήσεις, να αποδείξεις τίποτα. Η δύναμή σου δεν βρίσκεται στην προσπάθεια, αλλά στην παρουσία.
στην ικανότητα να μένεις σταθερός, ήρεμος, ακέραιος μέσα στο χάος. Κάθε φορά που νιώθεις το παλιό σου εγώ να επαναστατεί, θυμήσου, δεν χάνεις, δεν αποτυγχάνεις. Απλώς ο παλιός σου κόσμος τελειώνει για να γεννηθεί ο νέος. Και τότε κάτι εκπληκτικό συμβαίνει. Μέσα στη σιωπή η ενέργεια σου αρχίζει να γίνεται καθαρή. Η δόνησή σου σταθεροποιείται και το πεδίο ανταποκρίνεται. Ξαφνικά οι ευκαιρίες που έμοιαζαν αδύνατες αρχίζουν να εμφανίζονται. Οι άνθρωποι και οι καταστάσεις που ταιριάζουν στη νέα σου συχνότητα έρχονται κοντά σου. Κάθε μικρή ένδειξη είναι σαν ένα ψίθυρο από το σύμπαν. Έλα, ήρθε η στιγμή. Αυτή είναι η αναγέννηση, η στιγμή όπου δεν χρειάζεσαι πλέον εξωτερική επιβεβαίωση, όπου η σταθερότητά σου δεν εξαρτάται από τα γεγονότα γύρω σου, αλλά από τη σύνδεση σου με τη δική σου αλήθεια, όπου κάθε κίνηση, κάθε αναπνοή, κάθε σκέψη δημιουργεί αντίκτυπο στο πεδίο γύρω σου. Η σιωπή πριν την αναγέννηση είναι ο καθρέφτης σου. Αν μπορείς να παραμείνεις μέσα σε αυτήν χωρίς φόβο, χωρίς πίεση, χωρίς να κυνηγάς, το πεδίο θα ανταποκριθεί όχι επειδή το απαιτείς, αλλά επειδή το προσκαλείς με την ίδια σου την ύπαρξη. Τώρα που η σιωπή σου έγινε μήτρα για το νέο, πώς κρατάς την ενέργεια αυτή καθαρή? Πώς μεταφέρεις τη σταθερότητα της αναγέννησης στην καθημερινή σου ζωή, χωρίς να επιστρέψεις στους παλιούς κύκλους? Στο κεφάλαιο 10 θα εξερευνήσουμε την εμπέδωση της νέας σου ταυτότητας, τον τρόπο να ζεις το νέο σου επίπεδο ενέργειας με συνέπεια και χαρά. Τώρα που η σιωπή σπάει και η αναγέννηση έχει αρχίσει, έρχεται η στιγμή να εδραιώσεις τη νέα σου ύπαρξη. Η εμπέδωση δεν είναι στιγμιαία, δεν είναι αποτέλεσμα μιας μεγάλης απόφασης ή μιας εντυπωσιακής αλλαγής. Είναι καθημερινή πρακτική. Ξεκινάει με το να παρατηρείς ποιος είσαι τώρα, χωρίς κρίση. Ποιος είναι ο νέος σου εαυτός, πώς αντιδρά, πώς σκέφτεται, πώς νιώθει. Αυτός ο εαυτός είναι ο σπόρος που το πεδίο έχει αναγνωρίσει και τώρα πρέπει να τον θρέψεις με σταθερότητα, προσοχή και αγάπη. Η νέα ταυτότητα ζητάει συνεχή συντονισμό. Κάθε φορά που επιστρέφεις σε παλιές συνήθειες, παλιές σκέψεις, παλιά μοτίβα, θυμήσου, δεν αποτυγχάνεις. Απλώς ο χώρος σου χρειάζεται να καθαριστεί ξανά. Κάθε επανεκκίνηση είναι μέρος της διαδικασίας. Η εμπέδωση απαιτεί να ζεις από τη συχνότητα που θες να κρατήσεις, όχι από την αβεβαιότητα ή τον φόβο. Αυτό σημαίνει να παίρνεις τις ίδιες αποφάσεις όπως θα τις έπαιρνε ο νέος σου εαυτός. Να μιλάς με τρόπο που αντικατοπτρίζει τη νέα σου δύναμη. Να επιλέγεις συνθήκες, ανθρώπους και συνήθειες που υποστηρίζουν αυτόν τον νέο εαυτό. Και κυρίως η εμπέδωση σημαίνει να μην ψάχνεις συνεχώς αποδείξεις, να μην χρειάζεσαι συνεχείς επιβεβαιώσεις. Όταν η νέα σου ταυτότητα είναι σταθερή μέσα σου, γίνεται η ίδια η απόδειξη. Η σταθερότητά σου είναι το σήμα που το πεδίο αναγνωρίζει. Αυτή είναι η δύναμη του να ζεις από τον νέο σου εαυτό. Η ζωή δεν είναι πια αγώνας, δεν είναι επιβίωση. Είναι συνεργασία με το πεδίο, συντονισμός με τη δόνηση που θέλεις να εκδηλώσεις. Κάθε στιγμή γίνεται ευκαιρία να εμβαθύνεις την αλήθεια σου. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε ενέργεια λειτουργεί σαν δονητικός χάρτης που καθοδηγεί τη νέα σου πραγματικότητα. Και τότε συνειδητοποιείς κάτι ακόμη πιο σημαντικό. Δεν χρειάζεται να τρέχεις, να πιέζεσαι, να κυνηγάς. Όσο περισσότερο ζεις από αυτήν τη νέα συχνότητα, τόσο πιο φυσικό γίνεται το να λαμβάνεις ό,τι έχεις ήδη καλέσει. Η πραγματικότητα δεν ανταποκρίνεται πλέον στην επιθυμία σου να έχεις κάτι, ανταποκρίνεται στη συχνότητα που εκπέμπεις. Και τώρα φτάνουμε στο τέλος αυτής της διαδρομής, αλλά όχι στο τέλος της διαδικασίας σου, γιατί αυτό που μόλις άκουσες δεν είναι απλά ένα μάθημα ούτε μια θεωρία, είναι ένας χάρτης για να συναντήσεις τον εαυτό σου στο πιο καθαρό, δυνατό και αυθεντικό του επίπεδο. Στην πορεία αυτή έμαθες κάτι θεμελιώδες. Δεν υπήρχε ποτέ δοκιμασία.
Δεν υπήρχε ποτέ καθυστέρηση, υπήρχε μόνο η προετοιμασία. Το πεδίο δεν σε τιμωρούσε, σε καθοδηγούσε, και κάθε στιγμή που ένιωθες φόβο, αβεβαιότητα ή πίεση, στην πραγματικότητα σε στήριζε, σε ετοίμαζε για το νέο σου εαυτό. Αυτό που αλλάζει τώρα δεν είναι απλώς η ζωή σου έξω από εσένα, είναι η συχνότητα σου, η ενέργεια σου, η αντίληψη σου, και όσο πιο πολύ ζεις από αυτή τη νέα συχνότητα, τόσο πιο σταθερή γίνεται η νέα σου πραγματικότητα. Θυμήσου, δεν χρειάζεται να πιέζεσαι, δεν χρειάζεται να κυνηγάς αποδείξεις. Η ζωή ανταποκρίνεται στην καθαρότητα της ενέργειας σου, στη συνέπεια του είναι σου, στην ικανότητά σου να εμπιστεύεσαι την ίδια τη διαδικασία. Αυτή η στιγμή, αυτή η ανάσα που παίρνεις τώρα, είναι η απόδειξη ότι είσαι έτοιμος. Η σιωπή, η αναστάτωση, οι αλλαγές που ένιωσες, όλα ήταν μέρος του καθαρισμού, της προετοιμασίας, της αναγέννησης, και τώρα ο νέος σου εαυτός στέκεται μπροστά σου, όχι ως ιδέα ή όνειρο, αλλά ως ζωντανή πραγματικότητα. Η αλήθεια είναι απλή. Δεν είσαι εδώ για να επιβιώσεις. Είσαι εδώ για να ζήσεις πλήρως, να εκπέμπεις τη συχνότητα που είσαι γεννημένος να κρατάς και να δημιουργείς από την καθαρότητα της ύπαρξής σου. Όλα όσα ένιωσες, όλα όσα πέρασες δεν ήταν καθυστέρηση. Ήταν προετοιμασία, και τώρα το πεδίο είναι έτοιμο να σε συναντήσει εκεί που βρίσκεσαι, με πλήρη εμπιστοσύνη, με σταθερή συχνότητα, με καρδιά ανοιχτή. Αυτός είναι ο πυρήνας της διαδικασίας. Η μεταμόρφωση δεν συμβαίνει με πίεση. Συμβαίνει όταν επιτρέπεις τον εαυτό σου να γίνει ο καθρέφτης της δικής σου συχνότητας. Και όταν αυτό γίνει, η ζωή σου δεν χρειάζεται να κυνηγηθεί. Η ζωή απλώς σε βρίσκει. Αυτή είναι η σεζόν σου. Η εποχή της προετοιμασίας ολοκληρώνεται και η εποχή της πλήρους εκδήλωσης αρχίζει. Είσαι έτοιμος. Ο κόσμος γύρω σου απλώς αντανακλά την αλλαγή που έχει ήδη συμβεί μέσα σου. Και αν κάτι σε συγκίνησε σε αυτό το ταξίδι, αν ένιωσες έστω και ένα μικρό φως μέσα σου, άφησέ το να μείνει. Άφησέ το να γιωθεί στην καθημερινότητά σου. Και θυμήσου πάντα, δεν υπάρχει καθυστέρηση, δεν υπάρχει δοκιμασία, μόνο η συνεπής, απαλή και δυνατή διαδικασία του να γίνεις αυτό που πάντα ήσουν προορισμένος να είσαι. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι από αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Αν θέλεις να στηρίξεις τη δουλειά μου, μπορείς να κάνεις μια μικρή δωρεά από το link που θα βρεις στην περιγραφή. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.